Όλοι. Καλά το κατάλαβα εγώ. Κάτσε ρε, μα τι έγινε. Τίποτα. Έχουν έρθει και συζητάνε από το Χάρβαρτ και δεν ξέρω τι να τους πω. Πες θα έρθω μετά. Πάλι καλά. Πάμε όλοι επίθεση. Αν δεν το κλείσει τώρα, θα σου κάνω εγώ μια επίθεση με την παντόφλα που δεν θα την ξεχάσεις. Γεια σου, Ναθησέα μου. Θα μπορούσα να περάσω για λίγο. Έλα, μπες. Με συγχωρείς που παραβιάζω τον προσωπικό σου χώρο και σε αποσπώ από τη δραστηριότητά σου. Θα μπορούσα να σε απασχολήσω για 2 λεπτά μόνο. Για πες. Επειδή είσαι τόσες ώρες και έχεις κουραστεί, σου έχω ετοιμάσει ένα τόστ να φας για να έχεις ενέργεια να συνεχίσεις. Την κόρα μου την έβγαλες. Όχι, δεν την έβγαλα. Έλα, ρε, μα αφού δεν την τρώω. Δικό μου λάθος, θα πάω τώρα να τη βγάλω. Ή να το πετάξω να σου φτιάξω ένα καινούριο. Θα κολατσίζεις εδώ ή θα έρθεις μέσα. Φέρτο εδώ. Ό,τι πεις σου, γιατί. Αύριο είναι δίνεις διαγώνισμα ιστορίας. Έχω διαβάσει. Αν σε εξετάσω τώρα, θα τα ξέρεις δηλαδή. Κανόνιζε κακομοίρη μου τι βαθμούς θα φέρεις. Αντί να ανοίξεις κανένα βιβλίο να ξεστραβωθείς, κάθεσαι όλη μέρα και παίζεις. Να σου υπενθυμίσω και το διαγώνισμα ιστορίας που δίνεται αύριο. Θα πρότεινα κάποια στιγμή, φυσικά όταν τελειώσει το game σου και αν έχεις όρεξη, να ρίξει μια ματιά. Όχου. Αν δεν σου προκαλεί βέβαια stress. Δεν θα πάω σχολείο αύριο. Γιατί? Έχω game. Καταλαβαίνω απόλυτα, θα πάρω εγώ αύριο την δασκάλα σου να δικαιολογήσω την απουσία. Μη μου αγχώνεσαι. Εσύ τι νομίζεις δηλαδή, όταν σε ταΐφουμε, θα σε ποτίσουμε και θα σε πλένουμε και θα κάθεσαι εσύ όλη μέρα να παίζεις. Είσαι πολύ γελασμένος. Δεν θα μπορούσε να μοιάζει το Δημητράκη της κυρίας Τούλας που αρίστευσε, σημειοφόρος, όλα 20 τα έφερε. Δεν με νοιάζει, εγώ έτσι κυρίως θα γίνω gamer. Τι θα γίνεις? Gamer, κλείστε τα παράθυρα να μας ακούσει κανένας. Κι άλλο θα ακούσω θέμα εδώ μέσα. Πάδαρε, ακούστε εσύ ή μόνο εγώ τα ακούω αυτά. Μάλλον τρελάθηκα. Θα ήθελα να σου εκφράσω για ακόμα μια φορά πόσο περήφανη με κάνεις. Που είσαι τόσο προσιλωμένος και πειθαρχημένος στο gaming. Είμαι σίγουρη ότι κάποια στιγμή θα γίνεις ο καλύτερος gamer του κόσμου. Τι δουλειά ακριβώς είναι αυτή? Τι θα τρως? Τα πόδια στο τρως. Θα πάω να σου κλείσω μια θέση από τώρα στον ΑΕΠ. Να σε περιμένουνε. Ευτυχώς έχουμε καλό φανάρι εδώ κάτω στη γειτονιά. Κρατάει πολύ ώρα το κόκκινο. Θα καθαρίζεις πολλά αυτοκίνητα. Γιατί θέλουμε όλα σε μένα. Με τι μούτρα θα πάω στη λαϊκή να λένε η μάνα του gamer. Θέλεις κάτι άλλο, παίζω? Να τολμήσω να ρωτήσω, αν φυσικά δεν γίνομαι παρεμβατική, πώς σου φαίνεται ο καινούριος υπολογιστής που σου πήρε ο Ντάντι? Top. Και από ό,τι ακούω έχει και τρομερό ήχο. Ακόμα και μέσα ακούγεται πάρα πολύ καλά. Μην μου πεις τώρα ότι σε ενοχλεί. Δεν μας ενοχλείς καθόλου, μπορείς να το βάζεις όσο δυνατά θέλεις. Στον παίρνω τον υπολογιστή τελείωσε. Όσο έπαιξε. Ελαφρύ είναι. Θα φύγει εύκολα το μπαλκόνι. Gamer. Επίσης, επειδή το έχω άγχος, είναι άνετα αυτή η καρέκλα για gaming. Έτσι και έτσι. Θέλουμε να σου ζητήσουμε συγγνώμη με τον πατέρα σου που το έχουμε αμελήσει. Έχουμε κανονίσει ήδη να πάμε να σου πάρουμε ειδική που κάνει και μασάζ. Μην πιαστεί το παπουδάκι σου. Έχασε εξαιτία σου, πήγαινε. Με συγχωρείς και πάλι που σε ενόχλησα, φεύγω. Κλείνω και την πόρτα. Όλοι.